Η εφαρμογή Find Your Nearest είναι μια εφαρμογή η οποία επιτρέπει στους χρήστες της να μπορέσουν να φωνάξουν τον κοντινότερο σε αυτούς σε οποιαδήποτε αποστολή, εκείνος μέσω live chat να ενημερώσει σχετικά με το αν μπορεί να έρθει κοντά και να παρέχει βοήθεια στο άτομο το οποίο ζητάει την συγκεκριμένη βοήθεια, και από εκεί και πέρα να μπορέσει να γίνει ολοκλήρωση οποιασδήποτε αποστολής στον δυνατότερο χρόνο από τον συντομότερο σε εσένα χρήστη εκείνη τη στιγμή. Από εκεί και πέρα βλέπουμε εδώ το πώς ο χρήστης μπορεί να κάνει εγγραφή στον λογαριασμό του. Θα χρειαστεί να πατήσει την επιλογή η οποία λέει Create Account. Αυτόματα θα μεταβεί στους όρους και τις προϋποθέσεις της εφαρμογής μας. Θα πρέπει να συμφωνήσει. Όταν συμφωνήσει, κάνει την καταχώρηση των στοιχείων του, τα οποία είναι ονοματεπώνυμο, email και ένας κωδικός πρόσβασης, και τότε και μόνο μπορεί να δημιουργήσει το λογαριασμό του. Παράλληλα, βλέπουμε ότι ο χρήστης, αν έχει ήδη λογαριασμό, το μόνο που χρειάζεται να κάνει είναι είσοδο στο λογαριασμό του, βάζοντας το email του, τον κωδικό και πατώντας login. Από εκεί και πέρα δίνουμε τη δυνατότητα στους χρήστες μας, λόγω της ιδιαιτερότητας της εφαρμογής, η οποία μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε αποστολές είτε το πρωί είτε και σε βραδινές ώρες, ο χρήστης να αλλάξει το mode της εφαρμογής από live σε dark και από dark σε live. Εδώ πέρα βλέπουμε την κύρια οθόνη έχοντας ο χρήστης μπει μέσα στο λογαριασμό του. Οι επιλογές που του δίνονται είναι οι εξής. Αρχικά να μπορέσει να τροποποιήσει τα στοιχεία του προφίλ του, κάνει τις αλλαγές, ενημερώνει το σύστημα ότι έχει ολοκληρώσει τις αλλαγές και αυτές αλλάζουν αυτόματα στο προφίλ. Ύστερα μπορεί να δει μία λίστα με φίλους του και πατώντας πίσω επιστρέφει κανονικά ξανά στην κεντρική σελίδα της εφαρμογής. Από εκεί και πέρα μπορεί να δει επίσης μία ολοκληρωμένη λίστα αποστολών, η οποία περιέχει και τις βαθμολογίες που έχουν δώσει οι χρήστες όταν έχει ολοκληρωθεί οποιαδήποτε αποστολή. Λοιπόν, τώρα όσον αφορά τους δύο κύριους ρόλους που μπορεί να έχει κάποιος μέσα στην εφαρμογή, ο πρώτος είναι να είναι ο δημιουργός της αποστολής. Πηγαίνοντας εδώ, του δίνει τη δυνατότητα να κάνει καταχώρηση του ονόματος της αποστολής, το οποίο δεν είναι υποχρεωτικό. Αν δεν το κάνει, βγαίνει αυτόματα από το σύστημα ένα όνομα αποστολής. Πατάει λοιπόν εδώ, συμπληρώνει το όνομα της αποστολής και δημιουργεί έναν κωδικό τετραψήφιο, τον οποίο πρέπει να δώσει στα members της αποστολής για να γίνει η σύνδεση μεταξύ αυτού και των members. Παρ' όλα αυτά του δίνει τη δυνατότητα να προσθέσει και άτομα από το friends list του. Πατώντας την συγκεκριμένη επιλογή, του βγαίνει μια λίστα με τους φίλους του, πηγαίνει σε οποιονδήποτε θέλει να περάσει μέσα στην αποστολή. Πατώντας το συν, βλέπουμε εδώ πέρα ότι ενημερώνεται ότι ο φίλος σας έχει μπει κανονικά στην αποστολή και δίνοντας το start ξεκινάει η διαδικασία. Τώρα, στην περίπτωση που κάποιος δεν είναι ο δημιουργός αλλά είναι ένα μέλος της αποστολής μας, θα πρέπει να μπει στον ρόλο του member του mission και στο πεδίο αυτό να καταχωρήσει τον κωδικό που του δίνεται από τον creator της αποστολής. Λοιπόν, ξεκινώντας, βλέπουμε ότι ο χρήστης θα πρέπει, για να συνεχίσει την αποστολή του, να δώσει πρόσβαση στην τοποθεσία του.
Σε περίπτωση που δεν το κάνει, επιστρέφει κανονικά στην κεντρική σελίδα της εφαρμογής, διαφορετικά προχωράει στη συνέχεια. Βλέπουμε εδώ πέρα στην αποστολή αυτή που βρισκόμαστε, βλέπουμε εμάς με την φωτογραφία μας και τους χρήστες οι οποίοι, τα members της αποστολής, τα οποία βρίσκονται κοντά μας. Λοιπόν, να σκεφτούμε ότι γίνεται κάτι, ένα συμβάν και χρειαζόμαστε εμείς βοήθεια. Θα πρέπει να πατήσουμε το κουμπί Panic, δηλώνουμε δηλαδή ότι υπάρχει μια κατάσταση. Αυτόματα το σύστημα μου βγάζει να έρθω σε επικοινωνία με τον κοντινότερο σε μένα, ο οποίος μπορεί είτε να δεχτεί είτε να απορρίψει την κλήση σε περίπτωση που δεν μπορεί. Αν απορρίψει την κλήση, τότε βγαίνει ο δεύτερος πιο κοντινός της αποστολής εκείνη τη στιγμή, ο οποίος θεωρούμε ότι κάνει accept την κλήση μας. Ανοίγει ένα live chat στο οποίο μπορούμε να επικοινωνήσουμε για να δούμε τι έχει συμβεί. Σε περίπτωση που όλα είναι εντάξει ή έρθει εκείνος και λυθεί το πρόβλημα, τότε απλά δηλώνουμε ότι είμαστε ασφαλείς και συνεχίζουμε κανονικά την αποστολή μας. Από εκεί και πέρα, όταν τελειώσει η αποστολή, μπαίνουμε στην επιλογή που βλέπουμε εδώ της απενεργοποίησης, δηλώνουμε ότι θέλουμε να ολοκληρωθεί η αποστολή μας και σε εκείνο το στάδιο πρέπει να αξιολογήσουμε, δεν είναι υποχρεωτικό βέβαια, μπορούμε να αξιολογήσουμε την αποστολή και την εφαρμογή. Ο χρήστης μπαίνει και κάνει αξιολόγηση και των δύο ή ενός από των δύο και μας ενημερώνει το σύστημα ότι η αποστολή μας έχει ολοκληρωθεί. Τώρα ο χρήστης μπορεί πάλι να μπει στην λίστα με τις ολοκληρωμένες αποστολές και να δει στην λίστα του την βαθμολογία και το όνομα της αποστολής που έχει μόλις ολοκληρώσει. Αυτή είναι η εφαρμογή μας. Μπορεί ο χρήστης να κάνει όταν τελειώσει την όλη διαδικασία έξοδο και να μπει ξανά στα πεδία που του ζητάνε να κάνει την είσοδο στο λογαριασμό του. Υπενθυμίζουμε ξανά ότι υπάρχει και η χρήση του Dark Mode στην περίπτωση που κάποιος χρήστης την προτιμάει ή λόγω της κατάστασης που επικρατεί όσον αφορά τον καιρό, τον βοηθάει να βλέπει καλύτερα τις επιλογές του.